ότι δεν καταλαβαίνεις, ρε. Τελείωσε, τέλος! Τέλος δεν αντέχω το μυαλό της μαλακίες σου! Άντε για αμίσου! Στο διάολο, ηλίθιε! Μπορεί να ξεχωρίσεις τη μορφή τους μέσα στο πλήθος. Ίσως τους δεις να προσπερνάνε βιαστικά. Πρόσωπα που κάτι σου θυμίζουν. Πρόσωπα γνώριμα. Σαν να κοιτάς τον εαυτό σου σε καθρέφτη. Που όμως έχει σπάσει. Γιατί τα όνειρα έχουν γίνει πια εφιάλτες. Και ο χρόνος κόλλησε μέσα σε μια στιγμή. Μια θολή, ακαθόριστη γραμμή. Που δεν υπάρχει γυρισμός αν προσπεράσεις. Αν παραβείς τη δέκατη εντολή. Τα χείλια της. Έχουν περάσει τόσα χρόνια και ακόμα τα θυμάμαι. Στεκόταν μπροστά στον καθρέφτη. Ετοιμαζόταν να πάει κάπου. Μόλις είχε βάλει κραγιόν. Τόσο κόκκινα. Γυάλιζαν. Κόκκινα. Θέλω να τα δαγκώσω. Να τα φάω τα χείλια της, δεν μπορούσα να μην τα κοιτάζω. Ερεθίστηκα για πρώτη φορά. Εκείνη με κοίταξε μέσα από τον καθρέφτη και σαν να κατάλαβε. Αλλά δεν είπε τίποτα. Μόνο χαμογέλασε. Όπως χαμογελούσε εκείνη. Από τότε και σε όλη μου την εφηβεία, κάθε φορά που ερεθιζόμουν, σκεφτόμουν τα χείλια, το στόμα της. Και νιώθα ένοχος. 9 χρονών πρέπει να ήμουν. Ακόμα το θυμάμαι. Και τη μάνα μου να ρωτήσεις δεν θα το παραδεχτεί, αλλά το θυμάται. Και εκείνη. Μην πεις τίποτα. Μην κάνεις έτσι ρε Γιώργο. Δεν έγινε και τίποτα. Κούλαρε λίγο. Καλά. Πάω για μπάνιο. Αφού είναι τόσο πρόβλημα αυτό για σένα, γιατί δεν πας σε κάποιον να το συζητήσεις? Σε ψυχίατρο. Ε, ναι. Κι ούτε καν. Και σε ψυχολόγο να πήγαινες, μια χαρά. Δεν είναι ότι θα σου γράψει χάπια ή θα σου πει να μπει σε κλινική, ξέρω εγώ. Και στην υπηρεσία έχετε ψυχολόγους, δεν έχετε? Ε, καλά, γιατί κάνεις έτσι? Πήγαινε σε κάποιον άλλον τότε, άμα δεν θες να πας σε αυτούς που έχετε στην υπηρεσία. Βρε, μωρό μου. Έλα, βρε, μωρό μου. Δεν μπορώ να σε βλέπω έτσι. Τίποτα δεν είναι. Έχεις αγχωθεί, φαίνεται, και χρειάζεται να ηρεμήσεις. Τίποτα δεν είναι. Τι μπορώ να κάνω εγώ για σένα?
Πρέπει να φύγω. Παγίσω. Μαλάκα, άμα σου πω. Δηλαδή, δεν θα πιστεύεις. Η τύπησα είναι... Ποια ρε, η καινούργια. Ναι, ρε. Ξέρεις τι μου είπε. Τι. Άμα έχω κανένα φίλο να της πάω. Με δύο θέλει, λέει. Με δύο ταυτόχρονα. Μαλάκα, είναι τρελή τύπησα. Να μισέ τα. Ξύνεσαι να της πω. Πες ρε, γουστάρεις. Τι. Όχι. Ας το καλύτερα. Σίγουρα. Έτσι όπως πας θα σε βάλει μες στο βρακί της μαλάκα, Χριστίνα. Σε βλέπω εγώ. Εσύ χάνεις. Λοιπόν, άντε. Πάμε να σώσουμε τον κόσμο. Είναι αυτή η γιατρός που έρχεται στο κομμωτήριο. Πολύ καλή κυρία. Και αφήνει πάντα και μπουρκουάρ. Και σήμερα τη ρώτησα. Δηλαδή περισσότερο το φέρει κουβέντα. Μου είπε ότι είναι πολύ συνηθισμένο. Αυτό που σου συμβαίνει καμιά φορά συμβαίνει σε πολύ κόσμο. Το είπες πελάτησά σου. Όχι. Τώρα αυτό δεν είπες. Δεν είπα ότι είναι για σένα. Σε ένα γνωστό μου είπα ότι συμβαίνει. Τι θες ρε Γιώργο τώρα. Σου λέω να μην το σκέφτεσαι, σε πειράζει. Πάω να βρω μια λύση, πάλι σε πειράζει. Τι θες. Α, ναι, φύγε. Τι με κοιτάς. Για να φύγεις δεν σηκώθηκες. Φύγε. Καλά είσαι. Ναι. Πεσμένος δίνεις ρε. Έγινε τίποτα. Καλά είμαι. Καλά. Έλα πάμε. Θα λέμε αύριο. Καλή νύχτα Γιώργο. Άγισες. Ξέρεις τι ώρα είναι. Παράτα με ρε εσύ Γιώργο. Θυμήθηκες να το παίξεις κι άντρας. Με τα κορίτσια από το μαγαζί μου.
Πας κάπου να σε πάω. Σε έχω δει πως με κοιτάζεις. Τι κάθεσαι εκεί. Έλα. Και εγώ το σώμα και νόμιζα. Γαμώ την ατυχία μου, γαμώ. Έλα, μαζέψουν. Μαζέψουν να πηγαίνουμε καμιά ώρα. Άντε, εραστή. Μίλα καλύτερα. Θα μιλάω όπως θέλω. Έλα, τελείωνα. Σκάσε. Όπα, ρε. Πρόσεξε, μη σκίσεις κανένα καλσόν από την αγριάδα. Άντε, γαμίσου. Να πάω να γαμηθώ. Η αλήθεια είναι το προσπάθησα. Αλλά έπεσα σε σφίχτη που αποδείχτηκε φοφό. Τι με κοιτάς. Έλα καλή μου, μάζεψε τα βρακιά σου. Τι έκανες ρε, τι έκανες ρε, τι έκανες. Βγες έξω από το αμάξι τώρα, βγες έξω από το αυτοκίνητο. Άφησε με, άφησε με ρε μαλάκα. Άφησε με, άχρηστε κομπλεξικέ. Βοήθεια, βοήθεια. Και 14 χρονών πήγαμε κάτι άλλο από τη γειτονιά σε ένα μπουρδέλο. Θέλα να γίνουν άντρες, βιάσοντα. Εγώ ήθελα να φύγω πάνω με αυτό, αυτό που ένιωθα, που τα αναφορούσε κάτι τα κούνια. Περπατούσε με αυτά μέσα στο δωμάτιο. Τακ, τουκ, περπατούσε και βγάζε τα ρούχα της. Μου άρεσε αυτό. Μετά ήρθε κοντά μου και είδα τα χείλια της. Ήταν ίδια με εκείνης. Δεν μπόρεσα. Ήθελα, αλλά το άλλο ήταν πιο δυνατό. Δεν μπόρεσα, εκείνη γέλασε. Είπε ότι δεν είμαι αρκετά άντρας. Κάτι τέτοιο. Ότι με ξεφτύλισε. Έτσι ένιωσα. Θα μου πεις. Δεν θα μου πεις. Δεν έχω κάτι να σου πω. Σαν άλλος άνθρωπος είσαι. Τι πειράζει. Όχι. Καθόλου. Γιατί σαν άλλος άνθρωπος. Επειδή... Εγώ σου το είχα πει ότι δεν είναι σοβαρό που έχεις θέμα. Πιο πολύ σαν να έχεις κάτι που σου βασάνιζε. Και τώρα τελείωσε. Και ησύχασες. Δεν έγινε τίποτα. Το να ξέρεις να σου πω. Ξανά. Δεν θες. Δεν θέλω. Φατσικά, ναι, την ήξερα. Δεν είχε τύχει να μιλήσετε. Την είχα δει με μία φίλη της κάποιες φορές. Κάναμε γυμναστική μαζί. Η φίλη της αυτή μας είπε ότι τη βραδιά πριν από τη δολοφονία η Αλεξανδροπούλου της είπε ότι σκεφτόταν να μιλήσει σε κάποιον από το γυμναστήριο επειδή της άρεσε. Μπορεί να το έχει πει για μένα. Συμβαίνει αυτό, γενικά, στο γυμναστήριο. Όχι μόνο με εκείνη, γενικά υπάρχει μια κατάσταση. Ψιλοφλερτάρει ο κόσμος. Εκείνο το βράδυ ανταλλάξαμε 2-3 βλέμματα, αλλά δεν μιλήσαμε. Η φίλη της όντως εσένα επέδειξε.
Με κάποιον άλλο μιλούσε? Δεν ξέρω. Δεν την είχα δει να μιλάει με κάποιον. Πόσο καιρό πας αυτό το γυμναστήριο? 2-2,5 χρόνια. Υπάρχει κάποιος, έχεις δει κάποιον που θα τον χαρακτήριζες ύποπτο για τη δολοφονία της? Όχι. Δεν ξέρω τι κάνει ο καθένας έξω από εκεί, δεν ξέρω. Εκεί μέσα εμένα ο κόσμος νορμάλ μου φαίνεται. Μάλιστα. Τελειώσαμε, μπορώ να φύγω? Όταν θα ξαναπας στο γυμναστήριο, ρίχνε και καμιά ματιά. Έτσι σαν συνάδελφος το ζητάω. Ξέρεις τι λένε για τους φωνιάδες? Γυρνάνε στον τόπο του εγκλήματος. Αποτυπώματα DNA βρήκατε? Τι? Αποτυπώματα DNA δεν βρήκατε? Κάηκαν όλα. Κάηκαν. Άνια ρε μαλάκα, σαν μου είναι κλαμμένο ήσουν. Τι έγινε, περάσαμε καλά με το Χριστινάκι χθες? Κοκκινόπουλος! Ρε εσύ Κοκκινόπουλε, σε πήραν εκπαιδευτή στα ΟΕΚ ρε μαλάκα. Ήρθε το φίλο πορεία σου, πας στο κέντρο εκπαίδευσης. Εκπαιδευτής ΟΕΚ? Να τα σκίσεις τα κολόψαρα. Δύο ώρες δρόμος είναι, τίποτα. Αν ποτέ θέλεις παίζεις το κτέλ και έρχεσαι. Εντάξει. Μου υπόσχεσαι ότι θα προσέξεις τον εαυτό σου. Και μόλις φτάσεις στο ξενοδοχείο να με πάρεις. Tonight.
γαμίσου, ρε μαλάκα! Ωπα, ρε, με τρόμαξες. Τι έγινε? 20 ευρώ. Κανονικά 30 παίρνω, αλλά για σένα 20. Επειδή είσαι ομορφόπεδο και ψάρι. Ψάρι, δεν είσαι εδώ στο κέντρο εκπαίδευσης? Με τα 20 τι παίρνω? Τι γουστάρεις? Τι έγινε, ρε, σου πήγανε κιόλας? Είσαι εσύ, ρε. Το πιο γρήγορο πιστόλι της περιοχής είσαι. Κόφτω. Πιο γρήγορα πεθαίνεις που λένε. Εραστή μου εσύ. Τζάμπο το εικοσάρικο. Κόφτω. Τζάμπο το αντριλίκι και τα σαδομαζό. Στο φινάλι να γαμίσεις ή να πνίξεις ήθελες, ρε ψάρι. Σκάσε. Ούτε εσύ ξέρεις. Σκάσε, μωρή πουτάνα. Άντε πήγαινε στο κέντρο εκπαίδευσης να το παίξεις τώρα γαμιάς και στα άλλα τα φλωράκια. Και αδειάσέ μου τη γωνιά που θα μου πεις και σκάσε, μαλακισμένο. Την πρώτη φορά περίμενα να έρθουν, να με μαζέψουν. Περίμενα θα με βρίσκανε. Δεν ξέρω, ίσως το ήθελα κιόλας. Να με συλλάβουν. Να με σταματήσουν. Γιατί ήξερα. Ήξερα ότι τα συνέχιζα. Που την πρώτη κιόλας φορά το είχα νιώσει. Ότι αυτό ήθελα. Θα το έκανα πάλι ξανά και ξανά. Συνέχεια μπορούσα. Σαν να ήμουν γεννημένος γι' αυτό. Περίμενα να έρθει κάποιος, αλλά δεν ήρθε κανείς. Δεν ήρθε κανείς. Πρέπει να φτάσετε στο σημείο που για τη λύση και τη δέση του πιστολιού δεν θα χρειαστείτε παραπάνω από μερικά δευτερόλεπτα. Οι κινήσεις πρέπει να είναι μηχανικές. Το κάνουμε χωρίς να το σκεφτόμαστε. Καταλάβατε. Κοκκινόπουλος, επίσκεψη. Δεν μ' αρέσει που είμαι συνέχεια μόνη μου. Καθόλου. Τα κορίτσια στο κομμωτήριο λένε συνέχεια για ένα δράκο. Δράκο? Ένα τύπο που βιάζει και σκοτώνει κοπέλες. Το πάνε και στις ειδήσεις. Α, το άκουσα. Το βράδυ που γυρίζω σπίτι από τη δουλειά, φοβάμαι πολύ. Δεν γίνεται να έρθεις. Έστω και για μερικές μέρες. Είπαν ότι επιτέθηκε σε μια φοιτήτρια και τη βίασε και πήγε να τη σκοτώσει. Αλλά πέρασε από εκείνο αμάξι και σηκώθηκε και έφυγε. Τυχερή ήταν. Τυχερή μόνο. Το χάρο με τα μάτια της είδε η κοπέλα. Στο κομμωτήριο μερικές λένε ότι φοβούνται να βγουν το βράδυ. Καλά κάνουν. Τι καλά κάνουν? Δηλαδή τι? Να μην βγαίνω? Αυτό θες να έρθω? Να βγαίνεις? Και γι' αυτό. Σου είπα, ρε, Γιώργο, μου λείπεις. Πάντως δεν ξέρω αν άκουσες. Χθες στο κομμωτήριο λέγανε πως η κοπέλα είπε πως ο τύπος φορούσε αρβίλες. Να δεις κανένα μαλακισμένο φαντάρο στάνε. Θα τον πιάσουν όπου να είναι, θα δεις. Holy King caused my skin to crawl. Away from every evil thing. Μη γυρνά. Δεν σε βλέπω. Call out in an old time holler. Call out if you're afraid of your dark.
It's water still under the bridge. We come together in a horsehead union. Hang my. Μια χαρά, ναι. Χθες τελειώσαμε την εκπαίδευση για τα εκρηκτικά. Πολύ καλά. Το Σαββατοκύριακο, αν δεν προκύψει κάτι. Ναι, ρε παιδί μου, θα έρθω. Όχι, να μην ανησυχείς. Όλα καλά είναι. Ιδοπουλός, ο διοικητής. Λόψ, τι έγινε, ρε. Πώς από εδώ. Ενίσχυση ασφάλειας πόλεων. Και τον Δράκο σας φέραν και εσάς. Γιατί φέραν και άλλους. Τη μάνα τους και τον πατέρα τους, μάλακα. Χαμός γίνεται. Αστυνομία, στρατός, ειδικές δυνάμεις. Μέχρι και ελικόπτερο σηκώσαν τις προάλλες, τότε που βρήκαν εκείνο το κορίτσι. Τη φοιτήτρια. Καλά. Καλά. Τέλος ο Δράκος. Δεν την γλιτώνει. Αλλά τώρα που ήρθες και εσύ, μαλάκα, δεν την γλιτώνει με τίποτα. Δεν είναι μαλάκα. Ανίκητος. Έτσι ένιωθα. Κάνω ό,τι γούσταρα και δεν μπορούσαν να με πιάσουν. Καιρό κοντά 2 χρόνια. Μ' άρεσε πολύ αυτό. Τους ξεφτέλιζα. Τα έχουν βάλει λιτούς και δεμένους και εγώ να αφήνω πίσω μου τη μία μετά την άλλη. Δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Αλλά το ήθελα. Το ήθελα όλο και πιο πολύ. Να σταματήσω να μην με πιάσουν ποτέ. Και γίνει σαν φαγούρα σε όλο μου το σώμα. Δεν μπορούσα. Να σταματήσω. Με εκείνη την κόμενα που μου λέγες πώς πάει. Ξέρω εγώ. Τι βλέπω, νομίζω. Η μπλοκή μας πάει, ρε μαλάκα. Ανάσα δεν μπορούμε να πάρουμε γάμο, το μπούστι, το δράκο γάμο, το σπίτι του γάμο. Βγήκε και αυτό που λένε ότι παίζει να είναι ένστολος. Κάθε φορά που έχουμε περιστατικό μας κουβαλάνε όλους, που ήσουν που δεν ήσουν. Όλους έτα. Εν τω μεταξύ στο λέω, δικός μας είναι ο τύπος. Αλλιώς πώς καπουλάρει, ρε. Ξέρει τα κόλπα, δεν εξηγείται αλλιώς. Του την έχουμε πέσει όλοι μαζί και τίποτα. Δικός μας είναι, ρε μαλακά. Λες, ε. Στάνταρ, να με θυμηθείς. Και να σου πω και κάτι άλλο. Άντε και τον πιάνουμε. Θα τον πιάσουμε δηλαδή. Και στατιστικά να το δεις. Κάποια στιγμή θα την κάνει τη μαλακία και θα τον πιάσουμε. Τι τον κάνουμε. Τον βάζεις φυλακή. Σε 20 πάλι έξω θα είναι. Αν τον πιάσουν το καλύτερο να του ρίξουν μία στο κεφάλι. Με το περίστροφο κατευθείαν. Μία στο κεφάλι και τέλος. Ναι, μπορεί. Μπορεί να είναι αυτό το σωστό. Νομίζω και αυτός κάτι τέτοιο θα ήθελε. Να την πέσω λίγο. Έχει τον νου σου και ξύπνομαι σε κανένα 2 ώρα, εντάξει. Έχουν φέρει και άλλους δικούς μας εδώ κοντά. Έχουν κάτι περιπολικά να γυρνάνε. Και νομίζω στην παρακάτω πλατεία έχουν λόγκο με πολιτικά. Αλλά μην μας ας. Άμα γίνει κάτι θα τους κουβαλήσουν κατευθείαν εδώ όλους. Βγαίνω λίγο έξω να ξεπιαστώ.
Τι δεν καταλαβαίνεις, ρε, τελείωσε, τέλος, δεν αντέχω το μια μέρα της μαλακίες σου. Άντε γάμε σου, γελίε. Στο διάολο, ηλίθιε. Ελήφθη, ερχόμαστε. Κούσε ρε μαλάκα, χαμός γίνεται. Κουτέθηκε σε ένα κορίτσι εδώ κοντά. Τι είναι αυτό ρε. Λέγε ρε, τι είναι αυτό στη φάτσα σου. Λέγε ρε, τι αίμα είναι αυτό. Τι αίμα είναι αυτό ρε μαλάκα. Σταμάτα. Σταμάτα είπα, θα πυροβολήσω. Τι έκανες ρε μαλάκα! Κοκκινόπουλος, την επόμενη θα τη φας στο πόδι. Όχι στο κεφάλι, στο πόδι, ακούς! Τι έκανες ρε. Τι έκανες. Except to be by my side. See my tears, good father. Will they wash it away? All my dirt from your holy feet. No, I don't believe it worked that way. 'Cause you ask for nothing. Except to be by my side. I've seen you in the river before God and man, held by the holy hand of winter and brought low by winter's holy hand. Behind my eyes, I can look at I swear when the spirit blows all over and all through in my wretched bones. Μάνα μου παντέλα, γιατί είμαι περίεργος. Γιατί από μικρός πρώτα έτρωγα το γλυκό και μετά το φαγητό. Δεν ξέρω αν σημαίνει κάτι αυτό, αλλά έτσι είναι. Δεν μπορούσα να περιμένω. Ήθελα να παίρνω αυτό που θέλω. Και ας μην ήταν αυτό που κάνουν οι άλλοι.
living, except to be by my side. See my tears, good father, will they wash it away? All my dirt from your holy feet, no, I don't believe it worked that way, 'cause you ask for nothing except to be by my side. I've seen you in the river before God and man, held by the holy hand of winter and brought low by winter's holy hand. Something behind my